Εκεί στην περιοχή, το τάιζαν στη γειτονιά και το οποίο κάποιο απίστευτο. Προφανώ το πυροβόλησε. Λοιπόν, κύριε Τουμασάτου, καλημέρα. Για κλιματική ενέργεια, έτσι. Για κάτι απάνθρωπο. Καλή σα ημέρα, κύριε Τουμασάτου. Καλημέρα και σε εσά, τι κάνετε. Καλά είμαστε. Τώρα, τι είναι αυτή η ιστορία που αναδείξατε. Κοιτάξτε να δείτε, εμείς έχουμε, επειδή ζούμε λίγο άκρη-άκρη στο βουνό σε ένα συνοικισμό, ερχόμαστε σε επαφή με πάρα πολλά ζώα. Έχουμε όλα τα είδη εκεί. Επειδή έχει καταστραφεί το βουνό, έχουν κατέβει τα ελάφια προς τα κάτω. Αυτά λοιπόν τα ελάφια, όλο αυτόν τον καιρό, τα τελευταία 1-2 χρόνια ειδικά που έχουν ξεπαρέψει και λίγο, λάθος τους εμπιστεύτηκαν τους ανθρώπους και το λάθος πληρώνεται δυστυχώς. Κατεβαίναν, τα ταΐζανε με το χέρι μας. Δηλαδή καρότα, φρούτα, τα χωράφια τα καθαρίζανε. Ήτανε, δίπλα τους γυρνάγανε να κοιτάξουν, τα χάιντεβες. Είναι πέτ. Ξαφνικά βρέθηκε ένα από αυτά, πυροβολημένο με μονόβολο, ένα διαμερές τραύμα από τον ώμο μπρος πίσω. Το ζώο προφανώς, από ό,τι φαίνεται από το αίμα, πήγε λίγο παρακάτω και έπεσε. Δεν ξέρουμε αν αυτό είναι. Κάποιος ο οποίος είναι ένας μελλοντικός δολοφόνος και κάνει πρόβες. Είναι κάποιος που κάνει αυτή τη δουλειά, σκοτώνει ελάφια και πουλάει κρέας. Είναι κύκλωμα. Είναι ένας μουρλός που ενοχλήθηκε γιατί περνάνε τα ελάφια. Τι είναι. Πρέπει να δούμε γιατί υπάρχουν και άλλα ελάφια. Ενημερώσατε κάποιον. Βεβαίως, βέβαια. Ο αδερφός μου το βρήκε γιατί μένει και εκείνος εκεί κοντά. Ειδοποιήθηκε η αστυνομία, ήρθε το δασαρτίο. Οφείλω να αναγνωρίσω την πολύ μεγάλη έννοια του αστυνομικού τμήματος. Δηλαδή, ο διοικητής, δεν ξέρω αν είναι ασφαλής ο κανονικός, τέλος πάντων, πάρα πολύ ενδιαφέρεται. Προσπαθεί να βγάλει άκρη, να δούμε ποιος είναι για να μην το ξανακάνει. Δεν είναι τα ελάφια έτσι κι αλλιώς τους έχουμε πάρει εμείς το χώρο τους. Τους καταστρέψαμε το χώρο που βρίσκανε να φάνε. Δεν υπάρχει βροκάκι το βουνό. Τα νερά φεύγουν ποτάμι από πάνω προς τα κάτω και αυτά έχουν έρθει πιο κάτω. Γιατί πρέπει να φάνε, πρέπει να ζήσουν. Είναι το αίσθητο του αυτοσυντήρησης. Καλά, προφανώς τώρα τι συζητάμε, δεν είναι. Και πάμε και τα πυροβολούμε, επειδή είναι ακριβό το κρέας. Λοιπόν, να σταματάνε όλοι οι άνθρωποι, για να μην πω έναν κακό χαρακτηρισμό, γιατί αυτός μου έρχεται πρώτος, να ζητάνε το κρέας του ελαφιού. Δεν έχουμε, δεν υπάρχουν ελάφια. Σταματήστε να τρώτε, μπορείτε να ζήσετε χωρίς ελάφι. Το ότι υπάρχει ελάφι χρειάζεται στο οικοσύστημα. Άρα μην πειράζετε την αλυσίδα για να πάτε ένα κρέας διαφορετικό. Δηλαδή είναι τρελό να καταστραφεί ένα είδος γιατί κάποιος γελίως θέλει να φάει το κρέας του ελαφιού. Έτσι ακριβώς. Έχουμε να διανύσουμε πολλά χιλιόμετρα σε αυτό το πεδίο. Έχουμε να διανύσουμε. Γιατί δείχνουμε και απανθρωπιά και έλλειψη πολιτισμού και έλλειψη παιδείας σε ό,τι αφορά το σεβασμό μας στα δικαιώματα των ζώων. Γιατί δεν τιμωρείται ακόμα ο φόνος των ζώων όπως και του ανθρώπου στην Αμερική. Επειδή έχει αποδειχθεί μετά από πολλές έρευνες ότι όλοι οι δολοφόνοι, οι καταφυρωίνοι και εμείς, πριν κάνουν το φόνο που θα τους ευχαριστήσει, έχουν ευχαριστηθεί δολοφονώντας ένα ζώο. Και μάλιστα βασανίζοντάς το. Είδαμε και τα έκτροπα της Κρήτης με τα βδαρμένα ζώα. Και στον Ασπρόπυργο τα ίδια συμβαίνουν, έχω να σας πω. Και οι φιλοζωικές παλεύουν κυρίως οι ενεργοί, γιατί οι υπόλοιποι είμαστε λίγο περιφερειακοί, να πάρουν αυτά τα ζώα, να τα πάνε για φιλοξενία προσωρινή, μέχρι να ξαναγίνουν πλάσματα υγιή. Λοιπόν, αυτή η κτηνοδία. Και το αναδείξατε το θέμα, πραγματικά. Και συγχαρητήρια τώρα με την ευχή αυτό το πράγμα. Όχι, συγχαρητήρια. Το θέμα είναι να μην ξαναγίνει. Να υπάρξουν μέτρα, να υπάρξει έλεγχο στην περιοχή και όχι μόνο στην περιοχή, αλλά όπου είναι πιο, τέλος πάντων, ζώα πιο ιδιαίτερα, ζώα που κινδυνεύουν να εξαφανιστούν, λίγο να βοηθηθεί η περιοχή. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Τουμασάτου. Εγώ να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ.